προηγούμενο επεισόδιο, αυτό που έμεινε από τον άγριο αγώνα Bay, όπου ένα Bay νίκησε ταυτόχρονα 3, είναι ένας κρατήρας. Το Bay Flame Libra ελέγχεται από το Blader U. Η επόμενη μάχη του U είναι με το Gyoya, του οποίου ο Rock Leon παραλίγο να καταστραφεί μέχρι που τον έσωσε η Madoka. Ο τελευταίος αγώνας παίρνει τον U απέναντι από τον Jinka. Τα δύο πανίσχυρα Bay, ο Libra και ο Pegasus, μπλέκονται σε έναν άγριο αγώνα. Ο Jinka βάζει τα δυνατά του χρησιμοποιώντας την ειδική κίνηση του Pegasus. Ο Libra όμως αντέχει και νικάει τον Pegasus. Ο Jinka συγχαίρει τον αντίπαλό του. Ο U είναι ο νικητής του αγώνα επιβίωσης. Ο δρόμος προς τους πολεμιστές Bladers! Έλα, ανυπομονούμε, πες μας! Έχω μόνο μια ευχή! Τους πολεμιστές Bladers! Πολεμιστές! Τι είναι οι πολεμιστές Blader? Θα είναι ο μεγαλύτερος διαγωνισμός που έχει γίνει ποτέ για να αποφασιστεί ο κορυφαίος Blader. Οι πιο δυνατοί Bladers από όλη τη χώρα θα αγωνιστούν ένας εναντίον ενός. Τι είναι αυτό? Bladers από όλη τη χώρα! Και μάχες μόνο ανάμεσα σε δύο? Ναι, ο αγώνας επιβίωσης ήταν πολύ διασκεδαστικός, αλλά σε έναν αγώνα ανάμεσα σε δύο δεν υπάρχει καμία βοήθεια. Έτσι θα είναι πιο εύκολο να αποφασίσουμε ποιος είναι ο καλύτερος Blader. Έχει απόλυτο δίκιο, παιδιά. Πρέπει να βασίζεσαι στη δύναμή σου και στη δύναμη του Bay σου. Σίγουρα υπήρξαν κι άλλοι μεγάλοι διαγωνισμοί στο παρελθόν, αλλά κανένας δεν ήταν σε εθνικό επίπεδο. Επομένως, ο νικητής του διαγωνισμού θα είναι πράγματι ο νούμερο 1 Blader. δεν θα ήταν τέλειο να ξέρουμε ποιος είναι ο καλύτερος Blader, ποιος είναι πραγματικά ο νούμερο 1, ποιος είναι ο πιο δυνατός στη χώρα? Δεν θα ήταν? Ναι! Ποιος είναι ο πιο δυνατός? Θέλουμε να το ξέρουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται! Ενδιαφέρον. Ας το κάνουμε λοιπόν! Ναι! Ναι! Να με υπολογίζετε, θα πάω κι εγώ! Κι εγώ! Θα πάω κι εγώ, καβρά, καβρά. Ναι, ναι! Πού υπογράφουμε? Αλήθεια? Ναι, ναι, φοβερό. Φίλε μου, μόλις τελείωσε ένας άγριος διαγωνισμός. Το πνεύμα αυτό το Blader ανυπομονεί να αγωνιστεί ξανά. Θα είναι τέλεια! Ζήτω! Ναι, σας ακούμε! Τώρα θα... Έτοιμοι να εγκρίνετε τους πολεμιστές Bladers. Τι? Αυτά είναι της οργάνωσης Dark Nebula! Ο Dodge είναι αυτός. Είναι ο Dodge! Λοιπόν, φίλοι μου, χαίρομαι τόσο πολύ που σας ξαναβλέπω. Γιατί είσαι εδώ? Γιατί ρωτάς? Γιατί η έναρξη των πολεμιστών Bladers ανακοινώθηκε επισήμως φυσικά. Ως χορηγός θα ήταν πολύ αγενές εκ μέρους μου να μην σας καλωσορίσω όλους. Χορηγός! Θα αστιεύεσαι! Πώς είναι δυνατόν? Ναι, πώς είναι δυνατόν! Αυτό είναι δώρο για τον νικητή του αγώνα επιβίωσης. Οπότε οι πολεμιστές Blader θα χορηγηθούν από την WBBA. Αυτό δεν θα γίνει. Δεν θα γίνει! Μα γιατί? Φυσικά θα έχουμε πλήρη συνεργασία με την WBBA. Αλλά εγώ θα ελέγχω και θα διευθύνω όλο το διαγωνισμό, το οποίο είναι και το λογικό. You? Γιατί το μιλάει? σωστά! Αυτό δεν συμφωνήσαμε από την αρχή εξάλλου. Συμφωνήσατε! Τι εννοείς με αυτό? Μη μου πεις ότι είσαι... Σωστά! Για να κάνω την WBBA να συμφωνήσει για τους πολεμιστές Bladers, έβαλα κάποιον από την οργάνωση Dark Nebula μέσα. Αυτόν! Ένα μέλος του οργανισμού. Ο Γιου είναι... Αν δεν κάνω λάθος, ο νικητής αυτού του διαγωνισμού θα έχει ό,τι ευχή ζητήσει. Είμαι σίγουρος ότι η αξιόπιστη WBBA δεν θα αθετούσε ποτέ το λόγο της. Μια στιγμή! Μα γιατί, Dodge? Γιατί τον χρησιμοποίησες? Δεν το καταλαβαίνω! Αν ήθελες να κάνεις ένα διαγωνισμό, γιατί δεν τον έκανες από μόνος σου? Έλα, Dodge! Πάντοτε μαγειρεύεις κάτι! Με προσβάλλετε πολύ, καλοί μου φίλοι. Δεν ετοιμάζω τίποτα. Ήρθα εδώ γιατί ήθελα να πραγματοποιήσω μια ευχή όλων, οργανώνοντας το καλύτερο τουρνουά στην ιστορία που θα καθιερώσει τον πιο δυνατό και πιο ικανό Blader στον κόσμο. Αλλά για να κάνουμε έναν εθνικό διαγωνισμό θέλουμε την αξιοσέβαστη WBBA να μας υποστηρίξει. Ακριβώς, Γιου. Ως μια αναγνωρισμένη διοργάνωση από την WBBA, σίγουρα θα συμμετέχουν πολύ άγνωστοι Bladers. Bladers με εξαιρετικές ικανότητες. Μοναδικοί Bladers όπως ο μικρός πρωταθλητής, ο Γιου.
Αυτό που νομίζω είναι ότι θα είναι φοβερό να δούμε τον απίθανο Ραϊόγκα να νικάει τους πιο δυνατούς Bladers στη χώρα. Τι, είπες Ραϊόγκα? Τρέχατε! Τρέχατε να κρυφτείτε! Ραϊόγκα! Καιρό είχαμε να βρεθούμε, Τζίνκα. Εκπλήσωμαι που ακόμα χρησιμοποιείς το base σου. Από ό,τι φαίνεται δεν μαθαίνεις αμέσως. Ας το τακτοποιήσουμε τώρα! Μην είσαι τόσο βιαστικός. Αν θες να αγωνιστείς μαζί μου, Τζίνκα, θα πρέπει να συμμετέχεις στους πολεμιστές Bladers. Τι είναι αυτά που λες? Μην μου πεις ότι θα συμμετέχεις εσύ. Λέγεται πολεμιστές Bladers, αλλά ο τελευταίος αγώνας είναι προκριματικός. Για να δείτε ποιος από όλους σας θα με αντιμετωπίσει στο τέλος. Και μετά φυσικά ο Ραϊόγκα θα νικήσει στον τελικό. Και όταν γίνει αυτό, ο Ραϊόγκα θα έχει πετύχει το στόχο του να γίνει ο βασιλιάς όλων των Bladers. Τι! Άκουσα καλά! Είπες ότι θα πραγματοποιούσες την ευχή όλων, αλλά εσύ το μόνο που ήθελες ήταν να υποκληθούν στο Ραϊόγκα. Φυσικά, αν όλοι αποδεχτείτε ότι πρόκειται να χάσετε από τον Ραϊόγκα, είστε ευπρόσδεκτοι. Δεν θα είχε ενδιαφέρον να αφήναμε τον καθένα να συμμετέχει. Σωστά! Αυτοί που θέλουν να συμμετέχουν στους πολεμιστές Bladers πρέπει να κερδίσουν τουλάχιστον 50.000 βαθμούς! Αποφασίστηκε! Τι! 50.000 βαθμούς! 50.000 βαθμούς! 50.000 βαθμούς! Τι είπε! Πάρα πολύ βαθμοί! Ποιο είναι το θέμα? Θέλουν τους βαθμούς όλων? Ο διαγωνισμός θα γίνει σε 3 μήνες. Εύχομαι σε όλους σας καλή τύχη γιατί θα τη χρειαστείτε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, αξιολάτρευτοι φίλοι μου. Περίμενε Ραϊόγκα! Νομίζεις ότι θα περιμένω 3 μήνες? Θα το τακτοποιήσω αυτό μαζί σου εδώ και τώρα! Λάθος κίνηση, Τζίνκα! Ραϊόγκα! Τζίνκα, δεν έχει νόημα να σε νικήσω όπως είσαι τώρα. Ανέβασε τους βαθμούς σου και έλα να με βρεις στους πολεμιστές Bladers. Τζίνκα, είσαι καλά? Πήγασε! Τι γίνεται με αυτόν? Είναι ακόμη πιο δυνατός από ό,τι ήταν πριν. Τι θα κάνεις τώρα, Τζίνκα? Εντάξει, αν λέει ότι θα περιμένει τους πολεμιστές Bladers, τότε θα κάνω τα πάντα για να φτάσω στην κορυφή και τότε θα τον νικήσω. Θα πάω κι εγώ στους πολεμιστές Bladers! Ναι! Εντάξει λοιπόν, ας ετοιμαστούμε. Θα σας δούμε στους πολεμιστές Bladers. Βάλτε τα δυνατά σας! Ναι! Δυστυχώς δεν μπόρεσα να τον νικήσω με μία μόνο επίθεση. Τζίνκα Χαγκάνε, την επόμενη φορά θα με διασκεδάσεις πολύ περισσότερο. Αργεί πάρα πολύ! Δεν μπορώ να περιμένω τόσο! Θέλω να γίνει τώρα! Δεν θέλω να περιμένω 3 μήνες! Για έναν μέτριο Blader, οι 50.000 πόντοι που χρειάζεται να μαζέψει είναι σχεδόν αδύνατοι. Έτσι θα αναγκαστούν να προπονούνται ατελείωτες ώρες και πολύ σκληρά για να καταφέρουν στο τέλος να αυξήσουν τους βαθμούς. Παρόλο που στο τέλος θα χάσουν όλοι από τον El Drago του Ραϊόγκα, Ντότζι? Ναι, αυτό είναι το σχέδιό μας. Αυτός είναι ο πραγματικός μας στόχος. Μόλις ρουφήξει τη δύναμη από όλα τα μπέι των πολεμιστών Bladers, ο κεραυνός El Drago θα γίνει το πιο δυνατό μπέι της χώρας. Τότε θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε την απίστευτη δύναμη που θα κρύβεται μέσα στον El Drago και η Dark Nebula θα πετύχει το σκοπό της. Λοιπόν, Γιου, σου είμαι πολύ ευγνώμων για όλη τη δουλειά σου. Σταμάτα! Το να νικήσω σε ένα τουρνουά που δεν συμμετέχει ο Ραϊόγκα είναι πανεύκολο. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς για κάτι τόσο ανόητο. Δεν κατάλαβες, δεν μιλάω γι' αυτό. Βασικά, μέχρι τώρα θα ήθελα να ομολογήσω πως είχα κάποιες αμφιβολίες για τους πολεμιστές Bladers.
Ο λόγος λοιπόν ήταν ότι πίστευα ότι δεν μπορεί να υπάρχει Μπέι που να μπορεί να ανταγωνιστεί τις ικανότητες του Ράιόγκα. Ωστόσο, όταν σε είδα εκείνη την ημέρα, άλλαξα γνώμη γι' αυτό. Υπάρχουν εξαιρετικοί Bladers σαν και εσένα που δεν έχουν ανακαλυφθεί ακόμη. Αν πρόκειται να κάνουμε ένα μεγάλο διαγωνισμό, θα μπορέσουμε να ανακαλύψουμε περισσότερους εξαιρετικούς Bladers. Έτσι λοιπόν, για να γίνουν οι πολεμιστές Bladers θα ήταν εξαιρετικά χρήσιμο να προσφέρουμε στον El Drago ενέργεια. Αν και τελικά έχασα από το Ράιόγκα. Σκοτεινή κίνηση. Καταστροφικό δάγκωμα του αυτοκράτορα Δράκου. Αλλά δεν στεναχωρήθηκα για την ήττα μου. Πολύ φοβερό. Από τότε είμαι μεγάλος θαυμαστής του Ράιόγκα. Είναι τέλειος και είναι ο πρώτος Blader που με νίκησε. Έχει τέλεια μαλλιά και φανταστική κάπα. Θα κάνω τα πάντα για το Ράιόγκα. Ναι, αυτό περίμενα κι εγώ. Θα βασίζομαι και σε σένα από εδώ και πέρα. Ναι. Ήρθε η ώρα να βρούμε τον πιο δυνατό της χώρας. Ποιος είναι ο νούμερο 1 Blader? Μόλις ξεκινήσουν οι πολεμιστές Bladers, όλες αυτές οι ερωτήσεις θα απαντηθούν. Για να συμμετέχετε θα πρέπει να έχετε 50.000 βαθμούς. Για τους Blader που δεν έχουν αρκετούς πόντους, η WBBA θα διοργανώσει τουρνά σε διάφορα μέρη. Εξαιτίας της δυσκολίας των αγώνων, ο αριθμός των βαθμών για την νίκη θα είναι πολύ υψηλός. Θα μπορέσετε να κερδίσετε πολλούς βαθμούς με έναν αγώνα μόνο. Ή μπορείτε να κερδίσετε λιγότερους βαθμούς σε μικρότερα τουρνουά. Ο πιο δυνατός της χώρας. Ποιος θέλει τον τίτλο του νούμερο 1 Blader? Αν το θέλετε, πάρτε το base σας και ελάτε στο παιχνίδι. Σύνθημά μας, ζητώ οι πολεμιστές Bladers. Ένα τουρνουά που θα καθορίσει τον καλύτερο Blader. Αυτός ο διαγωνισμός θα είναι το όνειρο κάθε Blader, αλλά... Η οργάνωση Dark Nebula. Ποιος θα το φανταζόταν ότι θα έκαναν κάτι τέτοιο, παιδιά? Δεν αντέχω αυτούς τους τύπους! Νομίζω ότι ξέρουμε πολύ καλά τι ετοιμάζουν. Θα συγκεντρώσουν τους πιο δυνατούς Bladers και θα τους βάλουν να αγωνιστούν με τον Ράιόγκα, με σκοπό ο El Drago να ρουφήξει τη δύναμη των αντιπάλων. Δεν πρέπει να το επιτρέψουμε να συμβεί, είναι λάθος. Θα μιλήσω στην WBBA αμέσως. Χάνεις το χρόνο σου. Τα προκριματικά τουρνουά έχουν ξεκινήσει ήδη σε όλη τη χώρα. Και από τη στιγμή που αφυπνίστηκε το πνεύμα τους, τίποτα δεν θα σταματήσει αυτούς τους Bladers. Και λοιπόν τι θα κάνουμε? Αν ο διαγωνισμός πολεμιστές Blader προχωρήσει, εσείς δεν θα ακολουθήσετε τα σχέδιά τους? Μα αν αγωνιστώ, θα είναι και αυτός εκεί. Είναι η ευκαιρία μου να νικήσω τον Ράιόγκα. Θα συμμετέχω στους πολεμιστές Bladers. Κι εγώ! Κι εγώ! Όμως... Η πρόκριση στους πολεμιστές Bladers είναι 50.000 βαθμοί! Χρειάζομαι περίπου 30.000 βαθμούς. Εγώ χρειάζομαι 40.000. Χρειάζομαι άλλους 10.000. Και εσύ, Τζίκα! Δεν είναι δίκαιο! Έκαναν πολύ δύσκολη την πρόκριση! Σταμάτα να παραπονιέσαι, πρέπει να το κάνουμε. Οπότε την επόμενη φορά που θα βρεθούμε θα είναι στο τουρνουά πολεμιστές Bladers. Μα κιόγια! Αν νικήσω στους πολεμιστές Bladers, μπορώ να διαλύσω τα σχέδια του Dodge και να κερδίσω τον τίτλο του πιο δυνατού Blader. Αν το σκεφτείτε, είναι μια ευκαιρία που κανένας Blader δεν πρέπει να χάσει. Να το θυμάσαι αυτό, Τζίνκα. Δεν θα χάσεις από τον Ράιόγκα ή από τον Γιου. Θα χάσεις από εμένα, τον Κιόγια. Κιόγια! Μην ανησυχείς. Όταν σε νικήσω, θα τακτοποιήσω και τον Ράιόγκα. Είναι δικός μου και τίποτα δεν θα σταθεί εμπόδιο στον δρόμο μου. Ο Λιόνσι και ο El Drago του Ράιόγκα θα χάσουν από τον Πίγασό μου. Τζίγκα, είμαι μαζί σου. Θα μπω κι εγώ στους πολεμιστές. Κοίτα. Ναι, δεν ξέρω αν μπορώ να νικήσω τον διαγωνισμό. Θα είναι δύσκολος και μπορεί να μην φτάσω μακριά. Αλλά είμαι Blader.
Θέλω να δοκιμάσω τη δύναμή μου και να δω που μπορώ να φτάσω. Αν λοιπόν καταλήξω να αγωνιστώ μέσα στους δύο, θα αγωνιστείτε μαζί μου με όλη σας τη δύναμη. Κέντα, φυσικά και θα το κάνω. Θέλεις όλη μου τη δύναμη, Θα το μετανιώσεις. Κιόγια, Τζίγκα. Ταύρος! Έχω ανέβει πολύ, θα το κάνω κι εγώ! Προσέχετε, έρχεται ο Μπέκι! Μισό λεπτό. Παιδιά, καταλαβαίνετε τι λέτε? Είναι σαν να θέλετε να πέσετε από μόνοι σας στην παγίδα τους. Είναι δυνατόν? Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Ναι, δεν μπορούμε να προσπεράσουμε τέτοια ευκαιρία. Το πνεύμα μας του Beyblade αναζωπυρώθηκε και αυτό δεν αλλάζει. Ναι! Ζήτω οι πολεμιστές Bladers! Όχι. Περιμένετε. Μισό. Φεύγετε στα αλήθεια. Ναι. Και μόλις βρεθούμε έξω από την πόλη, ο κάθε Blader θα σκέφτεται τον εαυτό του. Έχουμε μια πρώτη στάση. Ταύρο! Αυτό το μέρος έχει πολλές αναμνήσεις για μας. Θα κάνουμε ένα τελευταίο αγώνα εδώ σαν φίλοι πριν συναντηθούμε ξανά στους πολεμιστές Bladers! Πάμε! Θα βάλουμε τα δυνατά μας! Αυτό θα έλεγα. Ήρθες λοιπόν. Το ήξερα ότι θα έρθεις, Τζίνκα. Χιώμα, τι κάνεις εδώ? Ξέρω πως σκέφτεσαι. Αλλά έλα τώρα. Θα έφευγες δηλαδή χωρίς να μου το πεις, φίλε? Σε μένα, το παιδικό σου φίλο. Ναι, σωστά! Θα φεύγατε χωρίς να μας πείτε τίποτα? Τι ετοιμάσετε, Κέντα? Ο Σάμου, Τακάση, Ακύρα. Γεια σας, παιδιά! Έρχομαι κι εγώ. Δεν πρόκειται να φύγετε χωρίς εμένα. Κι εγώ προσπαθώ να γίνω η καλύτερη Blader της χώρας, το καταλαβαίνετε? Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Ό,τι πεις εσύ. Ωραία νέα, θα έρθω κι εγώ, καβουρές. Ωραία! Εντάξει λοιπόν, παιδιά, ας ξεκινήσουμε! Ναι! Έτοιμοι! 3, 2, 1. ρίξτε! Ας το κάνουμε τώρα, Λιόν! Ειδική κίνηση καταστροφική ρηπή του βασιλιά, Λιόν! Ακόμα κι ο αντίπαλος μου είναι ο Γιόγια, δεν κάνω πίσω! Φόρτιση! Απερκατ κόκκινου κέρατος του μαύρου ταύρου! Ειδική κίνηση, νύχια φλόγα στο Σαντιτάριο τώρα! Όχι σε βολιές, τουλάχιστον για σήμερα! Εντάξει, Τετζούγια! Όχι, δεν έχω κόλπα για σήμερα. Καβουρές, ετοίμασε τα νύχια σου για την κρυφή τεχνική του Ματγκάζερ. Κομμάτι περιστροφής αλλαγή. Δεν είναι με καλό! Τώρα! Αυτό θα πει καβουροσύγκρουση. Αένα η επίθεση του Ακουάριο! Να την πάλι αυτή η κίνηση. Τι? Μου φαίνεται ότι τώρα είναι η σειρά μου. Πάμε, κέρατο καταστροφή! Εντάξει, έτοιμοι κι εμείς, πήγασε! Τζίγκα! Εμπρός! Ειδική κίνηση! Πήγασε! Αστρική επίθεση! Κατάλαβα! Και ο Τζίνκα και οι άλλοι ξεκίνησαν για το ταξίδι τους. Ναι, όλοι με χαμόγελα στα πρόσωπά τους. Η οργάνωση Dark Nebula όμως έχει ξεκινήσει το σχέδιό της. Φοβάμαι πως αυτό δεν θα έχει καλό τέλος. Φαίνεται πως θα είναι πολύ δύσκολος αγώνας. Ναι, βασίζομαι σε σένα, Χιώμα. Μη χάσεις, Τζίνκα. Καλή τύχη σε όλους! Ας νικήσει ο καλύτερος Blader! Το σύνθημά μας είναι «Ζήτω οι πολεμιστές Bladers!»